Κωνσταντίνα Πόρτο. Ουφούρτε τα χαμέρο μου του. Ούτε αλμάς δεν αντραβείς καθόλου, γόρι. Τι έφαγε σήμερα? Φασόλες, κυρία Σουλτάνα. Φασόλα έφαγε σήμερα, βε. Πού ήβρες φασόλα? Πού ήβρες φασόλα? Έπεψαν Ντόνα και Αριέλ. Πήγα να δω τι κοκό. Η πατρόνα η Δόνα επέμενε να μου κάνει το τραπέζι. Να είσαι σε φασόλα? Ναι. Εγώ έπεψα από εκεί για να με φάτε εσείς ποτά. Συγγνώμη. Φύγε! Γιτ! Άντε! Σίγουρα! Μαμά! Α! Κυρία Σουλτάνα, η πατρόνα η Δόνα και Άριελ είπαν μου να σου πω κάτι. Τι κάτι? Κάτι με πιένε, έλα, δεν θυμούμαι. Ατυπηχή! Κάτσε λίγο να σκεφτώ. Είπαν, έρχεσουν εσύ, επιέναν τσίνες. Οξά επιέναν τσίνες, έρχεσουν εσύ. Ντουρ! Κατάλαβα! Φύγε! Άντε! Χάλασε μέρα μου!